Εν το φωτί σου οψόμεθα φως. Μια ραδιοφωνική προσπάθεια να γαληνέψει η ζωή μας με το γλυκύτερο φως του κόσμου, το αληθινό φως του Χριστού μας. Με τον Νόντα Σκοπετέα. Πάντα χαρούμενοι. Μέρος τρίτο. Χαίρετε αγαπητοί συναμαρτωλοί αδελφοί μου, συντονισμένοι και σήμερα στο ευλογημένο καταφύγιο του ραδιοφωνικού μας σταθμού, στην εκπομπή «Εν το φωτί σου οψόμεθα φως». Μια εκπομπή που διψά να μιλάει για εκείνον που είναι το ανέσπερο φως, ο άδειτος ήλιος. Εγώ φως εις των κόσμων ελήλυθα είναι, πάσο πιστεύων εις εμέν τη σκοτία μη μείνει. Κύριε, φώτισόν μου το σκότος. Του Χριστού μας τα λόγια από το κατά Ιωάννην Ευαγγέλιο και η προσευχή του Αγίου Γρηγορίου του Παλαμά, πάντα στον πρόλογο τούτης εδώ της εκπομπής, πάντα στις ψυχές μας, όποτε παίρνουμε τη θέση μας εμείς πίσω από το μικροφωνό της, εσείς με ένα μικρό ραδιοφωνάκι στα χέρια, όντας συντονισμένοι στα ερτζιανά του Θεού. Το αληθινό φως του φωτοδότη πλάστη μας ας πλημμυρίσει και σήμερα τις ψυχές μας. Τα λόγια του τα αιώνια, τα ρήματα της αιωνίου ζωής ας λάμψουν μέσα μας. Ουράνιο φως, το φωτίζον πάντα άνθρωπον ερχόμενων εις τον κόσμο. Σας ευχαριστούμε πολύ για την ενισχυτική, την τόσο ενισχυτική σας αγάπη, η οποία απαντιοτρόπως έρχεται και μας συναντά, είτε μέσα από τα μηνύματά σας, είτε μέσα από την αποστολή πνευματικού υλικού στην εκπομπή μας. Ευχόμαστε και προσευχόμαστε όλα αυτά τα θαυμάσια και τα γεμάτα από αγάπη για τον Χριστό μας, που στέλνετε να βρουν κάποια στιγμή τον τόπο τους σε αυτήν εδώ τη ραδιοφωνική προσπάθεια. Ηλεκτρονική αλληλογραφία, εκεί έρχονται τα μηνύματά σας στο entofoti@yahoo.gr, η ηλεκτρονική διεύθυνση της εκπομπής μας. Ομότιτλο ιστολόγιο «Εν το φωτί σου οψόμεθα φως», το αναζητάτε πληκτρολογώντας τον τίτλο της εκπομπής σε οποιαδήποτε μηχανή αναζήτηση του διαδικτύου. Εκεί υπάρχουν εκπομπές τόσο για άμεση ακρόαση όσο και για κατέβασμα. Υπάρχουν πληροφορίες για μέρες και ώρες μετάδοσης σε όλες τις ραδιοφωνικές αγκαλιές που έχουν ανοίξει εδώ και αρκετά χρόνια, και με την ευκαιρία να ευχαριστήσω και να στείλω τις ευχές και την ανυπόκριτη αγάπη μου σε όλους αυτούς που μοχθούν ώστε αυτή η ραδιοφωνική προσπάθεια να εντάσσεται στη ροή του προγράμματος πολλών ραδιοφωνικών καταφυγίων σε όλη την πατρίδα μας. Υπάρχουν επίσης πολλά λόγια σε αυτό το ιστολόγιο από αυτά που εδώ ακούγονται και καταγράφονται, συνοδευμένα με θεοφώτιστους λόγους των Αγίων Πατέρων, των Αγγέλων εν σώματι.
Πάντα χαρούμενοι, το τρίτο και τελευταίο μέρος μιας σειράς εκπομπών με αυτόν τον τίτλο. Χαράς λύπης όλεθρος, τα λόγια τα γεμάτα από Θεού, τη γνώση, λόγια του γέροντος Εμιλιανού του Σιμωνοπετρίτου στο πρώτο μέρος της εκπομπής. Στο δεύτερο μέρος μια ιστορία αναμνήσεων μας από έναν άνθρωπο που τόσο ξεχωριστά γεμίζει τα όνειρά μας. Τον ονομάσαμε χαρούμενο, εκείνον τον γελαστό άνθρωπο, και έτσι πάντα θα τον θυμούνται όλοι όσοι είχαν την ευλογία να τον ανταμώσουν στο μικρό επίγειο πέρασμά του. Και σήμερα στο τρίτο μέρος λόγια θεοκινήτων γραφίδων να μας μιλήσουν για τη χαρά του Θεού, αυτή που συνέχεια τη φέρνουμε στο στόμα μας, χρησιμοποιούμε εκείνη την γνωστή φράση για κάποιους ανθρώπους, λέμε αυτός ο άνθρωπος είναι χαρά Θεού, μα πολύ σπάνια αντιλαμβανόμαστε το πλήρες νόημα αυτών των γεμάτων από σοφία Κυρίου φράσεων. Για αυτούς τους ανθρώπους λοιπόν, για αυτούς τους χαρούμενους, τους πλήρης Χριστού και της χαράς του Θεού ανθρώπους, είμαστε και σήμερα εδώ για να μιλήσουμε για τη χαρά που συναντά καρδιές συντετριμμένες, ταπεινές και γνήσιες. Τόλμη θέλει, μας έγραψε μια φίλη ακροάτρια της εκπομπής, σε μια εποχή που μαστίζει η θλίψη, να μιλάς για χαρά είναι σαν να πηγαίνεις στο σπίτι κάποιου που μόλις κίδεψε κάποιον δικό του και να του λες πως υπάρχει χαρά. Είναι κάτι που συνήθως δεν μπορούμε, λέει οι φίλοι μας, να δούμε. Και αυτή προσπαθεί και ευχόμαστε πάντα να τη δυναμώνει ο Θεός μας, να νιώθει αυτή τη χαρά ακόμα και όταν πονάει και νομίζει πως αδυνατεί να τη νιώσει. Σε ευχόμαστε κι εμείς καλή δύναμη και καλή συνέχεια στον ανηφορικό δρόμο προς την ουράνια πατρίδα. Και να την ευχαριστήσουμε επίσης για μια υπέροχη προσευχή που μας έστειλε. Μια προσευχή που η ψυχή της έγραψε προς την Παναγιά μας. Θα τη διαβάσουμε σήμερα. Είναι και αυτή γεμάτη από χαρά και ευγνωμοσύνη προς την ευλογημένη μητέρα του Χριστού μας. «Ω Παναγία Δέσποινα και του Θεού μητέρα, που ταπεινά παρακαλώ τη νύχτα και τη μέρα, δώσε την Άγια σκέπη σου όλοι να σκεπαστούμε, απ' τα δεινά και τα κακά για να προστατευτούμε, απ' τα σκληρά του πονηρού δίχτυα ελευθέρωσέ μας. Εσείς του πόνου το βοριά έλα και σκέπασέ μας. Δώσε μας Θεομήτωρα ταπείνωση Αγία, που είναι η μόνη σίγουρη του κόσμου σωτηρία. Σπλαχνίσου Παναμόμητε τα αμαρτωλά παιδιά σου. Μητέρα σε φωνάζουνε, πάρτα στην αγκαλιά σου. Τη δύναμη τη σταυρική και τη δική σου χάρη ζητούμε για να αντέξουμε κάθε λογή στα βάρη. Αγόγγιστα και ανέμακτα στο Γολγοθά να βγούμε και από τα δεσμά του πονηρού να ελευθερωθούμε. Εσύ μητέρα του Θεού, μητέρα των Αγίων, χαρά του κόσμου στη ζωή, δότρια οικεσίων. Εσύ, ω πανομήτερα και πανευλογημένη, μητέρα Θεοτόκε μου η και χαριτωμένη. Χαίρε του κόσμου η χαρά, χαίρε ευλογημένη, μητέρα μόνη ξακουστή σ' όλη την οικουμένη. Μητέρα Παναγία μου Δέσποινα και Κυρία, σύεται ο κόσμος καίγεται μέσα στην αμαρτία. Έλα και δώσε δάκρυα ο κόσμος για να σβήσει και στάδυτα της κόλασης να μην κατρακυλήσει.
έλα και δώσε δέσποινα μια χείρα βοηθείας και σύρε μας απ' τα άδυτα σε δρόμους μετανοίας. Ο κόσμος διαμαρτύρεται και ψάχνει σωτηρία, πρέσβευε πάντα υπερ ημών στη Θεία Βασιλεία. Δόξα το φως το αληθινό σε όλη μας την πλάση, έναν τριαδικό Θεό ο κόσμος να δοξάσει. Σε μια φράση από τους χαιρετισμούς συνοψίζεται αυτή η υπέροχη προσευχή που μας έστειλε η αδελφή μας, η φίλη και ακροάτρια της εκπομπής. Δεν λέμε το όνομά της γιατί ξέρουμε ότι δεν το θέλει. Την ευχαριστούμε πολύ και τη στέλνουμε και τις δικές μας ευχές. Σε μια φράση μπορεί να συνοψιστεί λοιπόν αυτή η υπέροχη προσευχή. Την ακούμε στα χέρια της Παναγιάς μας, αυτά που μακάρι καθημερινά να αξιωνόμαστε, να τις προσφέρουμε όλοι μας. Χαίρε διείς, η χαρά εκλάμψει. Και έρχεται ο πολυσέβαστος, ο αγαπημένος μας γέροντας, που τόσο αναπαύει τις ψυχές μας και τόσο φωτίζει το νου μας, ο πατήρ Στέφανος Αναγνωστόπουλος, να μιλήσει για αυτήν την αληθινή χαρά χρόνια πριν σε μια ομιλία του, για την πνευματική χαρά και τα στοιχεία της. Ποια είναι η αληθινή χαρά, η μόνιμη και διαρκής και ωφέλιμη? Αυτή που προσφέρει ο κόσμος με τις τόσες και τόσες υλικές ειδονές και απολαύσεις, ή αυτή που προσφέρει ο Θεός μέσα από τα Πανάγια μυστήρια και το Ιερό Ευαγγέλιό Του, τον Λόγο Του? Ασφαλώς η χαρά του Θεού, και θα το αποδείξουμε. Πέρα όμως από τις αμαρτωλές, τις πονηρές και τις διεστραμμένες χαρές του κόσμου, υπάρχουν και κάποιες άλλες που είναι νόμιμες και ευλογημένες, αλλά που κρατάνε ή που διαρκούν πολύ λίγο. Όπως είναι η χαρά όταν γεννηθεί το παιδί μας, η χαρά όταν το βαπτίζουμε, η χαρά όταν το αραβωνιάζουμε ή όταν το παντρεύουμε. Γι' αυτό και λέγεται χαρά ο γάμος, η χαρά μιας αγνής γιορτής, η χαρά μιας αγαπημένης συντροφιάς, η χαρά όταν το παιδί μας παίρνει το πτυχίο ή το πανεπιστημιακό του δίπλωμα, η χαρά μιας ευλογημένης επιτυχίας. Όλες όμως αυτές οι χαρές διαρκούν πολύ λίγο χρονικό διάστημα, διότι ακολουθούν οι στεναχώριες και τα βάσανα της ζωής, τα οποία μας κάνουν γρήγορα να τις λησμονάμε, να τις ξεχνάμε. Η χαρά όμως του Θεού, όταν αυτή πλημμυρίσει και κατακτήσει την καρδιά του πιστού αγωνιζομένου χριστιανού, δεν αφαιρείται από καμιά δύναμη αυτού του κόσμου, ούτε από την μαγεία, ούτε από τον φθόνο, ούτε από την κακία του διαβόλου και των ακαθάρτων πνευμάτων. Την εσωτερική χαρά του Χριστού δεν μπορούν να την αφαιρέσουν ούτε οι θλίψεις, ούτε οι δυσκολίες της ζωής, ούτε οι αναπηρίες, ούτε και αυτός ακόμα ο θάνατος. Και κατά την Αγία Γραφή, ούτε και αυτή η έντονη και μεγάλη πειρασμή. Ποια όμως είναι αυτή η χαρά που λάμπει σαν τον ήλιο μέσα στις καρδιές των αληθινών χριστιανών? Και λέγω αληθινών, συνεχίζει ο πατήρ Στέφανος Αναγνωστόπουλος, διότι πιο πολλοί από τους χριστιανούς είμαστε νερόβραστοι, χλιαροί, ολιγόπιστοι και αδιάφοροι. Άλλοι πάλι είμαστε καιροσκόποι, περιστασιακοί και κακομοίριδες, και άλλοι πάλι ρηχοί, επιπόλαιοι και δυσιδαίμονες, προληπτικοί δηλαδή. Ασφαλώς είμαστε και μερικοί που ερχόμαστε στην εκκλησία κάπως τακτικά, στις μεγάλες γιορτές των Χριστουγέννων, της Μεγάλης Εβδομάδος, του Πάσχα, στους χαιρετισμούς και στα διάφορα μυστήρια, σε γάμους, βαφτίσια, μνημόσυνα κλπ. Αλλά στην πρώτη αρρώστια και στις πρώτες αναποδιές της ζωής αμέσως γογγίζουμε,
γκρινιάζουμε και δυσανασχετούμε κατά του Θεού. Τόσο μηδαμινή και μικρούτσικη είναι η πίστη μας. Η χαρά όμως του Θεού είναι εκείνη για την οποία μίλησε ο ίδιος ο Κύριος λέγοντας «Ταύτα λελάλικα ημίν, είναι η χαρά η εμή, εν ημίν μείνει, και η χαρά ημών πληρωθεί». Δηλαδή, όσα μέχρι τώρα σας έχω διδάξει, σας τα είπα για να μείνει μέσα στην καρδιά σας η δική μου χαρά, η θεϊκή, για να γίνει έτσι τελεία και ολοκληρωμένη η χαρά σας. Σε τι συνίσταται όμως αυτή η χαρά? Είναι δύσκολο να το καταλάβουμε, αλλά θα το πούμε. Συνίσταται στην αγάπη που συνδέει μεταξύ τους τα πρόσωπα. Θεός της Αγίας Τριάδος. Πιστεύοντας λοιπόν στο Χριστό και τηρούντες με ακρίβεια τις θεϊκές του εντολές και συμμετέχοντες στα σωστικά μυστήρια της Εκκλησίας μας, εισερχόμαστε κι εμείς, μπαίνουμε τρόπον τεινά πνευματικά σε αυτή τη θεϊκή αγάπη και γινόμαστε έτσι. Καθιστάμεθα είναι η ακρίβεια της λέξεως. Κοινωνή της υπερφυσικής χαράς που πηγάζει από την τριαδική θεότητα. Όπως υπάρχει αγάπη και μόνον αγάπη, διότι ο Θεός αγάπη εστί, μεταξύ των τριών προσώπων της Αγίας Τριάδος, τον έναν τριαδικό Θεό, σε αυτήν την αγάπη γίνεται κοινωνός ο αληθινός πιστός χριστιανός. Η πνευματική αυτή χαρά είναι η διαρκής εκείνη ψυχική αγαλίαση και ευφροσύνη που μοιάζει με τη χαρά του τιμίου προδρόμου, τον χαίροντα χαράν δια την φωνήν του νυμφίου, όπως μας βεβαιώνει ο Ευαγγελιστής Ιωάννης στο 3ο του κεφάλαιο. Είναι δηλαδή στην ουσία και στην εκδήλωσή της η χριστιανική χαρά μια έκσταση πνευματικής ευφροσύνης, ένα καμάρωμα του Χριστού, δικό μας καμάρωμα, της καρδιάς μας καμάρωμα για Αυτόν. Καμαρώνουμε για τον Χριστό μας. Καμαρώνουμε όμως γεμάτοι από αγάπη, ταπείνωση, αφοσίωση και θυσία αληθινή. Όταν δε ο Κύριος είπε «Είναι η χαρά η εμή εν ημίν μείνει», στη συνέχεια τόνισε τα εξής βαρισίμαντα λόγια. «Ταύτα λελάλικα ημίν, ή να αγαπάτε αλλήλους». Αυτό σημαίνει ότι η ευαγγελική χαρά, όπως τη δίδαξε ο Χριστός, στηρίζεται και αναπτύσσεται στην κορυφαία εντολή της αγάπης, που έχει δύο διαστάσεις. Η πρώτη, στο αγαπήσεις Κύριον τον Θεόν σου εξ όλης της ψυχής σου και εξ όλης της καρδίας σου και εξ όλης της διανοίας σου και εξ όλης της ισχύως σου. Και η δεύτερη, αγαπήσεις τον πλησίον σου ως σε Αυτόν. Αυτή η διπλή αγάπη προς τον Θεό και τον πλησίον στην ολοκληρωμένη της μορφή και διάσταση γεμίζει την καρδιά του αγαπώντος πιστού χριστιανού από θεϊκή χαρά. Χαρά μας λοιπόν ο Χριστός, χαρά μας και η Παναγία, χαρά μας και οι άγγελοι, χαρά μας και όλοι οι Άγιοι. Χαρά μας ο εκκλησιασμός, χαρά μας η Θεία Κοινωνία, χαρά μας όμως η μετάνοια και η εξομολόγηση, χαρά μας η συγγνώμη, χαρά μας όταν ζητούμε συγγνώμη, χαρά μας ο πλησίον, ο κάθε πλησίον, ακόμα και ο εχθρός μας, αυτός μας βάζει στη βασιλεία των ουρανών. Ο Άγιος Σεραφείμ του Σάροφ προσφωνούσε τον κάθε άνθρωπο με τις λέξεις «χαρά μου» και μάλιστα πρόσθετε «χαρά μου Χριστός Ανέστη», ακόμα και την Μεγάλη Σαρακοστή. Μπορεί να ακούγονται τούτα τα λόγια που είπαμε, συνεχίζει ο πατήρ Στέφανος Αναγνωστόπουλος. Για άλλους δύσκολα, για άλλους εύκολα. Αλλά στην πράξη είναι όντως δύσκολα και αυτό οφείλεται στην αμαρτωλή και αμετανόητη κατάστασή μας.
Όταν όμως έχουμε μπροστά μας έναν Άγιο, όχι μόνον ιερέα, όχι μόνον καλόγερο και ασκητή, αλλά και έναν απλό, ταπεινό χριστιανό, αισθανόμαστε κοντά του ανάπαυση. Ειρηνεύουν οι σκέψεις μας, οι λογισμοί μας, ειρηνεύουν οι αισθήσεις μας, καταλαγιάζουν οι ανησυχίες μας και τέλος γεμίζουμε από χαρά, ειρήνη. Η χαρά, η πραότητα, η αληθινή αγάπη και ό,τι άλλο έχει μέσα στην καρδιά του Άγιος αυτός άνθρωπος και τα έχει πλούσια από τη χάρη του Θεού. Αυτά και μας μεταβιβάζει όταν τον πλησιάζουμε ή όταν αυτός έρχεται κοντά μας. Όταν δε αυτός ο Άγιος συντελεί με το παράδειγμά του και με τη ζωή του και τους λόγους του στον να μπει ο πλησίον στον δρόμο του Θεού και να γίνει μιμητής των Αγίων, μιμητής Χριστού, τότε η χαρά του είναι απεριόριστη και ανέκφραστη. Ο Απόστολος Παύλος, απευθυνόμενος στα πνευματικά του παιδιά που βρίσκονταν στους Φιλίππους, τα αποκαλεί χαρά και στέφανός μου, που δηλώνει το αποκορύφωμα της χαράς του. Ο Ευαγγελιστής Ιωάννης στην τρίτη του καθολική επιστολή γράφει τα εξής: «Ιζωτέραν τούτον ουκ έχων χαράν, ή να ακούω τα εμά τέκνα εν αληθεία περιπατούντα». Δηλαδή δεν έχω άλλη πιο μεγάλη χαρά από το να ακούω ότι τα πνευματικά μου παιδιά ζουν και πορεύονται στον δρόμο της αλήθειας, όπως τη δίδαξε ο Χριστός. Αυτή είναι η αληθινή πνευματική χαρά που την βλέπουμε κυρίως στους βίους των Αγίων, όταν αντιμετώπιζαν τους βαρύς πειρασμούς της ζωής, είτε πάνω στο σώμα τους, από βασανιστικές αρρώστιες και φρικτούς πόνους, είτε από τον κατατρεγμό και τη συκοφαντία των κακών και φθονέρων ανθρώπων, είτε από την κακία των δαιμόνων. Εφήρμοζαν δηλαδή με ολόκαρδη διάθεση και ζωντανές πράξεις των λόγων του Θεού, που προτρέπει και συνιστά τα εξής σπουδαία λόγια: «Πάσαν χαράν ηγήσαστε αδελφοί μου όταν πειρασμείς περιπέσετε ποικίλης». Από την πρώτη καθολική επιστολή του Ιακώβου αυτό γράφεται στο πρώτον κεφάλαιο, στον δεύτερο στίχο του. «Πάσαν χαράν ηγήσαστε αδελφοί μου όταν πειρασμείς περιπέσετε ποικίλης». Να έχετε δηλαδή μεγάλη χαρά να πλημμυρίζει η καρδιά σας από χαρά όταν πέσετε στους διαφόρους πειρασμούς της ζωής. Δεν μας συνιστά εδώ ο λόγος του Θεού να δεχόμαστε τους πειρασμούς και τα βάσανα της ζωής με γενναιότητα ή να κάνουμε σε αυτούς μεγάλη και αγώνιαστη υπομονή, αλλά μας προτρέπει ξεπερνώντας κάθε όριο λύπης να τους υποδεχόμαστε με χαρά, αφού κάθε πειρασμός από όπου και αν προέρχεται είναι και μια ειδική ευλογία του Θεού. Εμείς ειδικά οι χριστιανοί, αδελφοί μου, καταλήγει ο πατήρ Στέφανος Αναγνωστόπουλος, περνάμε και έχουμε τους πιο πολλούς πειρασμούς, τις πιο πολλές θλίψεις, τις πιο πολλές στενοχώριες. Οι καλοί χριστιανοί, οι αγωνιζόμενοι πιστοί χριστιανοί, οι ευσεβείς και θεοφιλείς, δέχονται ακόμα και πάσης φύσεως πιέσεις και διωγμούς. Ο Θεός όμως τους προτρέπει όχι μόνο να μην απογοητεύονται, όχι μόνο να μην δυσανασχετούν, αλλά αντιθέτως πρέπει να χαίρονται. Με πάσαν χαράν, όπως τονίζεται. Με κάθε χαρά λοιπόν πνευματική και ουράνια χαίρεται ο αληθινός χριστιανός, είτε βρίσκεται στο κρεβάτι του πόνου, είτε διώκεται και φυλακίζεται για την πίστη του, είτε συκοφαντείται αδίκως και είτε τέλος πειράζεται από τους δαίμονες. Ο Απόστολος Παύλος πολλές φορές μιλάει για αυτήν την χαρά μέσα στις επιστολές του. Μια χαρά που είναι μια εσωτερική πνευματική αγαλίαση, ένα ειδικό χάρισμα του Θεού, καρπός του Αγίου Πνεύματος. Ο δε καρπός του Πνεύματος εστιν αγάπη, χαρά, ειρήνη, μακροθυμία, Χριστότης κτλ. Όπως το επιβεβαιώνει ο ίδιος στην προς Γαλάτας επιστολή του. Χριστιανοί μου, το θέμα της πνευματικής χαράς που έχει για πηγή της τον ίδιο τον Χριστό είναι ανεξάντλητο.
Και από τα ευλογημένα μέρη του Αγίου Σπυρίδωνος, τα ευλογημένα μέρη της Κέρκυρας, ένας λόγος για τη χαρά του εξαιρετικού και πάντα από ψυχής ομιλούντος και γράφοντος πατρός Θεμιστοκλέους Μουρτζανού, ένας λόγος του με τίτλο «Χαίρετε εν Κυρίω πάντοτε». Να στείλουμε τους χαιρετισμούς μας και την ευχαριστώ αγάπη μας όλους μας τους αδελφούς εκεί στα μέρη της Κέρκυρας. Ο Χριστός είναι η πάντων χαρά, όπως λέγει το κοντάκιο της εορτής της Αναστάσεως του Αγίου Λαζάρου. Και ο Απόστολος Παύλος στην προς Φιλιππισίους επιστολή του μας προτρέπει να χαιρόμαστε πάντοτε με τη χαρά που δίνει η κοινωνία με τον Κύριο. Πώς όμως οι άνθρωποι συνειδητοποιούμε ότι η ζωή κοντά στο Χριστό είναι ζωή χαράς? Πώς μπορούμε να διαγράψουμε από το νου μας το είδωλο της σοβαρότητας, του κλεισίματος στον εαυτό μας? Την αίσθηση ότι ο αληθινός χριστιανός είναι φορτωμένος στη ζωή του με πρέπει και με καθήκοντα τα οποία του στερούν τη χαρά. Ακόμη περισσότερο σήμερα, που η ζωή των ανθρώπων και η πορεία της κοινωνίας ουδόλως επιτρέπουν τη χαρά, διότι όποιος τολμά να ισχυριστεί ότι είναι χαρούμενος σε έναν κόσμο δυστυχισμένο από την κρίση και τα πάμπολα προβλήματα, μάλλον για ανέστητος θα θεωρηθεί παρά για χριστιανός αληθινός. Κι όμως, η χαρά είναι το βασικό συστατικό στοιχείο της πνευματικής μας ζωής. Η χαρά προέρχεται από την πίστη και την κοινωνία με τον Χριστό. Προέρχεται από την αγάπη την οποία αγωνιζόμαστε να βιώσουμε και που μας κάνει επίοικείς με όλους τους ανθρώπους, ακόμα και με αυτούς που μας εχθρεύονται και μας μισούν για τον τρόπο ζωής που έχουμε επιλέξει. Η χαρά προέρχεται από τον αγώνα για ελευθερία και νίκη κατά των παθών και του πνευματικού θανάτου, που γλυκαίνει αληθινά τη ζωή μας. Η χαρά προέρχεται από τη δυνατότητα να δούμε τον κόσμο σε μια άλλη προοπτική, αυτήν της αιωνιότητας, και να μην υποταχθούμε στο πνεύμα του πρόσκαιρου, το οποίο μάλλον δεν αφήνει περιθώρια για αληθινή ζωή και δημιουργία, του τέστην για γνήσια χαρά. Η χαρά δεν είναι αποτέλεσμα ενός παιχνιδιού ή απόφαση καθηκοντολογικού περιεχομένου. Δεν χαιρόμαστε γιατί είμαστε υποχρεωμένοι να είμαστε χαρούμενοι, επειδή είμαστε χριστιανοί. Χαιρόμαστε ακριβώς γιατί είμαστε χριστιανοί. Νιώθουμε αυτήν την ιδιαίτερη ευλογία στις καρδιές μας, να μην φοβόμαστε το θάνατο, την ήττα, την αποτυχία, ακόμη και όταν αυτά πλησιάζουν στη ζωή μας και την απειλούν. Το βλέπουμε αυτό στη στάση του Χριστού, ο οποίος με την Ανάσταση του Λαζάρου προσέφερε απίστευτη χαρά στους Ιουδαίους και αποδέχθηκε τη χαρά τους εισερχόμενος στην Αγία Πόλη και μη αρνούμενος να ακούσει τον ύμνο που προερχόταν εξ στόματος νηπίων και θυλαζόντων. Ο Χριστός είναι η χαρά μας και η σχέση μας μαζί Του. Και επειδή υπάρχει ο Χριστός στη ζωή μας, μπορούμε να χαιρόμαστε οτιδήποτε μας δίδεται από Εκείνον ή επιτρέπει Εκείνος να μας δοθεί, ακόμα και αν αυτό εξωτερικά δεν φαίνεται ευχάριστο. Εκείνος μας δίδει τη δύναμη να το αντέξουμε και να σηκώσουμε το σταυρό μας. Και αυτή η δύναμη ονομάζεται πίστη, η οποία τείνει να εκλείψει από τις ομάδες των πολλών σήμερα και ιδιαιτέρως όσων είχαν επενδύσει τη ζωή τους στα υλικά αγαθά, στους κάθε λογής άρχοντες και ιούς των ανθρώπων. Δεν έχει πρέπει η χριστιανική ζωή. Πόσο γελασμένοι είμαστε αν νομίζουμε ότι ο αληθινός χριστιανός κάνει ό,τι κάνει επειδή πρέπει. Ο αληθινός χριστιανός, επειδή λειτουργεί στα πλαίσια της σχέσης με τον Χριστό, τον οποίον αγαπά, όπως και εκείνος τον αγαπά. Γι' αυτό άλλωστε ανέβηκε και στο Σταυρό. Χαίρεται που μπορεί να κάνει έστω και το ελάχιστο, για να φανεί κατάτι ευάρεστο στον Κύριο. Ακόμη και αν γνωρίζει ότι εκείνος μπορεί και συγχωρεί τα πάντα σε αυτόν που βάζει αρχή μετανοίας, η χαρά του χριστιανού είναι να παλεύει να αγαπήσει το Θεό
Ακόμη και η στέρηση δεν είναι λύπη, γιατί είναι μια στένωση που δίνει νόημα στη ζωή, καθώς νικά τον εαυτό του που θέλει την ελευθερία για να ζήσει κατά το θέλημά του. Και όταν ο χριστιανός ζει κατά το θέλημα εκείνου που του απέδειξε ότι τον αγαπά, επάνω στο σταυρό, δεν μπορεί παρά να ζει τη χαρά και να αντέχει την όποια λύπη. Πώς αυτό μπορεί να έχει εφαρμογή σήμερα? Μπορεί ο χριστιανός να αναισθητεί στη δυστυχία, στη δυσκολία, στην απόγνωση των άλλων? Δεν είναι αναισθησία να είναι κανείς χαρούμενος επειδή γνωρίζει ότι ο Χριστός δεν εγκαταλείπει εκείνον που πιστεύει σε Αυτόν. Δεν είναι αναισθησία να είναι κανείς χαρούμενος, γιατί ο Χριστός του δίνει τη δυνατότητα να ζήσει με περισσότερη ταπείνωση, εμπιστευόμενος στον εαυτό του, τις μέριμνές του, τους οικείους του επικύριων, ακόμη κι αν ο χρόνος δεν είναι το κατεξοχήν βοηθητικό στοιχείο σε μια τέτοια πραγματικότητα. Δεν είναι αναισθησία να μπορεί ο χριστιανός να χαίρεται, επειδή του δίνεται η δυνατότητα όχι να σωρεύει αγαθά, αλλά να μοιράζεται με τον πλησίον του το λίγο ή το πολύ που εκείνος έχει ανάγκη και ο ίδιος μπορεί να δώσει. Οι ανθρώπινες κοινωνίες, συνεχίζει ο πατήρ Θεμιστοκλής Μουρτζανός, και ο σύγχρονος πολιτισμός αποθέωσαν την χαρά της ειδονής, την χαρά του δικαιώματος, την χαρά του περιττού, από συσκευές και τεχνολογικά μέσα μέχρι σχέσεις που δεν έχουν κανένα νόημα, την χαρά της ύλης. Βιώνουμε την αποτυχία αυτής της χαράς, όσο κι αν οι υποστηρικτές της δεν θέλουν να παραδεχτούν ότι επένδυσαν λάθος. Όσοι θέλουμε να πιστεύουμε στο Χριστό επειδή εκείνος είναι και θα παραμείνει η πάντων χαρά, κρατούμε αυτήν την μυστική χαρά που βιώνουμε στο μυστήριο της Εκκλησίας και την μεταφέρουμε στην καθημερινότητά μας ως πηγή αντίστασης στο ψεύτικο και ως αφετηρία νέας ζωής. Και προσδοκούμε όχι απλώς την πορεία προς τον Γολγοθά, το συναίσθημα, την τήρηση των παραδόσεων, αλλά την ουσιαστική σχέση με τον Θεάνθρωπο λυτρωτή, που επειδή είναι η αλήθεια, η οδός και η ζωή, θα μας κάνει να αντέξουμε σε οποιαδήποτε λύπη και δοκιμασία, για να αναστενόμαστε μαζί του στη ζωή της Εκκλησίας μας. Πόσο ωραίο αυτό που ακούστηκε σε αυτό το λόγο του πατρός Θεμιστοκλέους Μουρτζανού. Χαιρόμαστε για έναν πολύ πολύ απλό λόγο. Χαιρόμαστε γιατί είμαστε χριστιανοί. Είναι μυστήριο αυτό, Όχι ανερμήνευτο όμως. Αρκεί μια ματιά μας σε ένα μικρό προσκυνητάρι με ένα αναμένο καντήλι για να το καταλάβουμε αυτό και κυρίως για να το νιώσουμε. Η χαρά των χριστιανών, το μυστήριο της χαράς και της ευχαριστίας, ένα εξαιρετικό βιβλίο το οποίο πολύ μας αναπαύει και πολύ έχει ταξιδέψει τα λόγια τούτης εδώ της εκπομπής από τότε που κυκλοφόρησε, του πατρός Χριστοδούλου Μπίθα, τον οποίο ευχαριστούμε για την τόσο ενισχυτική του αγάπη και τις ευχές που μας έχει απευθύνει, αναζητώντας μια ορθόδοξη πορεία με πλοηγό το Ευαγγέλιο, ένα βιβλίο το οποίο κυκλοφόρησε πριν από λίγο καιρό
από τις εκδόσεις Άθος και εντάσσεται στη σειρά «Εν τι οδό». Σε αυτόν τον κόσμο υπάρχουν διαφόρων ειδών χαρές. Είναι εκείνες που προκύπτουν από τις επιτυχίες μας, την ευημερία μας, τα επιτεύγματά μας. Είναι η χαρά που νιώθουμε από τις σχέσεις μας, από την αίσθηση ότι μας αγαπούν και ότι αγαπάμε. Είναι η χαρά από την διασκέδαση της καθημερινότητας, από την απόλαυση της ύλης. Είναι και οι χαρές που επιδιώκουμε μέσα από την ικανοποίηση των παθών μας, την εξουσία, το χρήμα, την κατοχή αγαθών από τις διάφορες καταχρήσεις. Όμως ζούμε σε έναν κόσμο φθαρτό, σε έναν κόσμο που κυριαρχεί ο πόνος, η θλίψη, η αδικία, η βία. Εύκολα η χαρά μας μπορεί να χαθεί και να αισθανθούμε αυτό που ανακράζει ο εκκλησιαστής. Ματαιώτης ματαιωτήτων, τα πάντα ματαιώτης. Βλέπουμε στις μέρες μας να υποχωρεί η ψευδαίσθηση της ευδαιμονίας μας, καθώς παρατηρούμε την πνευματική και πολιτισμική παρακμή να μας καταπνίγει, τους ισχυρούς της γης να παίζουν πάλι τα παιχνίδια εξουσίας, την οικονομική κρίση να ρίχνει πολλούς ανθρώπους στην απελπισία. Και όλα ακούμε για πολέμους και απειλές πολέμων. Ακούμε για εμφυλίους και στιγνές δικτατορίες και πείνα και αρρώστιες φοβερές. Πόσο εύκολα μπορεί η προσωπική μας χαρά να χαθεί. Πόσες σχέσεις δεν αποτυχαίνουν, πόσες φιλίες δεν χαλάνε. Πόσες συγγένειες δεν φτάνουν στην απομάκρυνση και την αποξένωση. Όσοι από εμάς, αφού τα ζήσαμε όλα, τα κάναμε στην κυριολεξία όλα, δεν πέσαμε σε μια κατάσταση ανιδονίας, σε ένα βάραθρο ανικανοποίητου συναισθήματος, όπου τίποτε δεν μας γεμίζει, τίποτε δεν μας χαροποιεί. Και αναρωτιόμαστε, υπάρχει άραγε χαρά στον κόσμο αυτό? Πού θα βρούμε την αληθινή χαρά? Τι εννοεί ο στίχος «Χαίρε διείς η χαρά εκλάμψει»? Πώς γίνεται η Παναγία να είναι η πηγή της χαράς, η τροφή του μάνα, η γη της επαγγελίας από την οποία ρέει μέλι και γάλα? Μα αυτό είναι το μυστικό όσων από αρχής μέχρι των εσχάτων πιστεύουν αληθινά, σχετίζονται προσωπικά με τον Χριστό, νιώθουν την χάρη του Αγίου Πνεύματος στη ζωή τους, αποζητούν την ειρήνη στην ψυχή, πολεμούν τα πάθη τους, πολεμούν να αγαπήσουν τον Θεό, τον πλησίον και τον εαυτό τους. Η Παναγία είναι πηγή της χαράς και η γη της επαγγελίας, γιατί αυτή έφερε την χαρά στον κόσμο, τον Χριστό, και η μόνη αληθινή χαρά είναι ο Ιησούς Χριστός. Χαίρετε και αγαλιάστε, μας λέει ο Χριστός. Χαίρετε και πάλι, λέω χαίρετε, γράφει ο Απόστολος Παύλος, παρόλο που ήταν αλυσοδεμένος μέσα στη φυλακή. Και συνεχίζει ο πατήρ Χριστόδουλος Μπίθας. Διαβάζουμε ένα κεφάλαιο από το βιβλίο
το μυστήριο της χαράς και της ευχαριστίας, με τίτλο «Η χαρά των χριστιανών». Η Ορθοδοξία είναι η κυβωτός της χαράς. Από την εποχή των διωγμών και της δουλείας, των μαρτυρίων και των διώξεων, οι χριστιανοί ακολουθούν τον Χριστό μέσα σε έναν κόσμο αμαρτίας, πεινώντες και διψώντες για την αληθινή χαρά, αυτή που κανείς δεν μπορεί να στερήσει. Για να γίνει κάποιος πραγματικά χριστιανός, οφείλει να κατανοήσει την ματαιότητα του κόσμου τούτου, το πεπερασμένο των προσδοκιών του, το σύνολο των ψευδαισθήσεών του, το αποτέλεσμα των διαψεύσεών του, να αναγνωρίσει τα λάθη του και να αναζητήσει ολόψυχα και διψασμένα την αληθινή χαρά. Και αφού νιώσει την κατά Θεόν απελπισία, να αποζητήσει την τρυφή και την γη της επαγγελίας. Είπε ο Κύριος: «Χαρά γίνεται ενώπιον των αγγέλων του Θεού, επί ενία αμαρτωλό μετανοούντι». Όταν ο άνθρωπος αποζητά την χάρη του Θεού, όταν στη θέση της απελπισίας βάλει την πίστη, όταν την ώρα της οργής γονατίζει και προσεύχεται, όταν με συντριβή αναγνωρίζει τις αστοχίες του, όταν αφήνει πίσω του τις ενοχές του χτες και νικά τον φόβο του αύριο, τότε καταλαβαίνει γιατί από την Παναγία ρέει μέλι και γάλα. Λέει ο Μέγας Δοστογεύσκη: «Εξομολογήθηκα και παράδεισος φύτρωσε στην καρδιά μου». Παράδεισος γιατί μετανοώντας διαρκώς ο χρόνος μηδενίζεται, οι ενοχές εξαφανίζονται, το αύριο πάβει να είναι πηγή άγχους και μέριμνας και ο πιστός ζει τη χαρά του σήμερα, όσες λύπες κι αν υπάρχουν. Και ο συμπατριώτης του, Άγιος Σεραφείμ του Σάροφ, έλεγε χαρμόσυνα σε όσους τον επισκέπτονταν: «Χριστός ανέστη χαρά μου». Αυτή είναι η πραγματική Ορθοδοξία, η ορθή πίστη στη ζωή της χαράς και της ευχαριστίας. Γι' αυτήν μιλάει το Ευαγγέλιο, αυτήν έζησαν οι μάρτυρες και οι όσοι και οι Άγιοι της διπλανής πόρτας. Αυτή συγκράτησε πάμπολους προγόνους μας σε εποχές διωγμών και εθνικών καταστροφών και φτώχειας. Γιατί αυτήν την δωρεά της χαράς, της ουράνιας πνευματικής χαράς, δεν μπορεί να μας την πάρει κανένας. Επειδή είναι καρπός του πνεύματος, την διατηρεί ο πιστός, είτε αρρωσταίνει είτε διώκεται, είτε υποφέρει και βασανίζεται από αδικίες, είτε συκοφαντείται ανετίως, είτε πειράζεται από το κακό. Οι θλίψεις, οι αδικίες και οι δυσκολίες αντέχονται με αντίδοτο τη χαρά, μόνον όμως με τη χάρη του Θεού. Αυτό είναι το κοινό μυστικό όσων έγιναν μαθητές του Χριστού μέσα στους αιώνες. Γι' αυτό διαδόθηκε με τόση ταχύτητα ο χριστιανισμός, ως ζωντανή πίστη στον Θεό της αγάπης. Την χαρά αυτή δεν μπορεί να την νιώσει όποιος δεν είναι διαρκώς μετανοών για τα λάθη και τις αστοχίες του. Όποιος δεν αγαπά τον πλησίον του ως εαυτόν, όποιος δεν συγχωρεί, όποιος κλείνεται στον εαυτό του και κοιτά το μικρό συμφέρον του, όποιος βουλιάζει στα πάθη του. Ο τρόπος ζωής του Ορθοδόξου Χριστιανού περιγράφεται στον περίφημο στίχο του Αποστόλου Παύλου στην προς Ρωμαίους επιστολή. «Χαίρειν μετά των χαιρόντων και κλαίειν μετά των κλαιόντων». Να ζεις κάθε μέρα τη ζωή σου συμπάσχοντας με τους άλλους. Αντί να είσαι κλεισμένος στα δικά σου, να αντλείς χαρά από τη χαρά του πλησίον και να συμμετέχεις στην θλίψη του άλλου, έτσι που η καρδιά σου να μεγαλώνει και να χωράει όλο τον κόσμο. Το να γίνει η λύπη σου λύπη μου και ο πόνος σου πόνος μου δεν είναι εύκολο. Αλλά πιο δύσκολο είναι η χαρά σου να γίνεται χαρά μου.
Η επιτυχία σου να γίνεται επιτυχία μου. Η ευτυχία σου να γίνεται ευτυχία μου. Η επιτυχία του παιδιού σου να γίνεται και δική μου επιτυχία. Η εμπειρία των πατέρων μας βεβαιώνει ότι το συγχαίρειν είναι ασυγκρίτως δυσκολότερο από το συμβάσχεν. Όλα αυτά θέλουν αγώνα πνευματικό. Θέλει να βάλουμε το λόγο του στην καρδιά μας. Η ζωή περνά. Κάθε μέρα το ρολόι λειτουργεί αντίστροφα. Μόλις τελειώσει η αφέλεια της πρώτης νεότητας το καταλαβαίνουμε. Σήμερα υπάρχουμε, αύριο θα πεθάνουμε. Σήμερα ευημερούμε και αύριο πτωχεύουμε. Σήμερα έχουμε ειρήνη και αύριο τα συμφέροντα των μεγάλων μας βουλιάζουν στην δυσκολία. Σήμερα νιώθουμε δυνατοί και άτρωτοι. Αύριο αρρωσταίνουμε. Σαν τις μωρές παρθένες τελειώνουμε τον βίο μας, οι περισσότεροι. Εξαντλημένο το λάδι στο λιχνάρι της ψυχής μας. Άνθρωποι απογοητευμένοι, που σε αυτή την ζωή δεν θα συναντήσουν τον νυμφίο της χαράς, γιατί ποτέ δεν τον αποζήτησαν, είτε κουράστηκαν στου δρόμου τα μισά, είτε γιατί ο σπόρος έπεσε σε τόπο άγωνο και δεν φύτρωσε. Ας αναζητήσουμε την αναστάσιμη χαρά που είναι γέννημα της αληθινής μετάνοιας. Η πορεία της ζωής μας είναι σταυρική, γιατί η ζωή είναι δύσκολη και γιατί πρέπει να σταυρώνουμε διαρκώς την φιλαυτία μας. Αλλά ο σκοπός και των μέσων μας είναι η χαρά της Ανάστασης, πνευματικής και σωματικής. Γι' αυτό και η χριστιανική οδός ονομάζεται Σταυροαναστάσιμη και η ζωή του χριστιανού χαρμολύπη. Λυπούμαστε για τα λάθη μας, αλλά χαιρόμαστε τη ζωή. Κλαίμε τις αστοχίες μας, αλλά ζούμε την χαρά της ημέρας. Θλιβόμαστε για την κακία του κόσμου τούτου, που γεννά την βία, τον φανατισμό, την αδικία. Αλλά ακολουθούμε τον αναστημένο Χριστό. Βλέπουμε τον θάνατο να θερίζει, αλλά όλο και περισσότερο πιστεύουμε στην Ανάσταση. Παρακαλούμε να μας δίνει ο Θεός πίστη για να αισθανόμαστε αιώνιοι. Αν ο Χριστός δεν αναστήθηκε, τότε μάταιη είναι η πίστη μας, λέει ο Απόστολος. Όλα τα τροπάρια του Πάσχα είναι γεμάτα από χαρά, από φως, από ζωή και ελπίδα. Η πρώτη λέξη του αναστημένου Κυρίου όταν εμφανίστηκε στις μυροφόρες ήταν το χαίρετε. Και εκείνες με τα χαράς μεγάλης έτρεξαν να αναγγείλουν το μεγάλο γεγονός της Ανάστασης. Από την εποχή του Χριστού αυτό κάνουν οι μετανοούντες χριστιανοί. Αυτό είναι το μήνυμα του Κυρίου στους αιώνες, η χαρά της Εκκλησίας, της λατρείας μας. Χαίρετε εν Κυρίω, λέει διαρκώς ο Απόστολος Παύλος στις επιστολές του. Για να κατανοήσουμε αυτήν την χαρά που μεταδίδει το Άγιο Πνεύμα στις ψυχές των πιστών, αντί επιλόγου, καταλήγει ο πατήρ Χριστόδουλος Μπίθας. Ας θυμηθούμε τα λόγια που έγραψε ο Απόστολος Παύλος προς τους Φιλιππισίους και μάλιστα μέσα από την φυλακή της Ρώμης. Αδελφοί, να χαίρεστε πάντοτε με τη χαρά που δίδει η κοινωνία με τον Κύριο. Πάλι θα πω να χαίρεστε πάντα. Η επίοικιά σας ας γίνει γνωστή και ας διδάξει όλους τους ανθρώπους πιστούς και απίστους. Ο Κύριος είναι κοντά. Έρχεται σύντομα. Μην αφήνετε καθόλου τον εαυτό σας να καταληφθεί από μέριμνες και άγχη. Αλλά για κάθε περίσταση τα αιτήματά σας να τα απευθύνετε στον Θεό με προσευχή και δέηση, που να συνοδεύονται πάντα με ευχαριστία.
Η χαρά των χριστιανών από το μυστήριο της χαράς και της ευχαριστίας του πατρός Χριστοδούλου Μπίθα, αναζητώντας μια ορθόδοξη πορεία με πλοηγό το Ευαγγέλιο, έχουμε αντιλήσει πολύ όμορφους λόγους από αυτό το βιβλίο εδώ και αρκετό καιρό, από τότε που κυκλοφόρησε από τις εκδόσεις Άθος. Πάντα χαρούμενοι, το τρίτο και τελευταίο μέρος αυτής της σειράς των εκπομπών. Συνήθως αυτό το υπέροχο γραφτό του Κυρφώτη Κόντογλου, αυτό με το οποίο θα κλείσουμε τη σημερινή μας εκπομπή, το διαβάζουμε και αναπαυόμαστε πολύ. Παραμονές πρωτοχρονιάς. Μα ένα απόσπασμα θαρούμε πως ταιριάζει και αγιάζει πιότερο τα λόγια που ακούστηκαν και στη σημερινή μας εκπομπή. Ένα μικρό απόσπασμα λοιπόν από το σχετικό κεφάλαιο του βιβλίου «Ευλογημένο καταφύγιο» που κυκλοφορεί από τις εκδόσεις Ακρίτας. Αν δεν ήμουν φτωχός και ξεφτελισμένος, δεν θα μπορούσα να αξιωθώ τούτη την πονεμένη χαρά, γιατί δεν ξαγοράζεται με τίποτα άλλο παρεχτός με τη σύντριβη της καρδιάς, κατά τον Δαβίδ που λέγει «Κύριε, εν θλίψη επλάτινάς με». Επειδή όποιος δεν πόνεσε και δεν ταπεινώθηκε, δεν παίρνει έλεος. Έτσι τα θέλησε η ανεξιχνία στη σοφία του. Μα οι άνθρωποι δεν τα νιώθουν αυτά γιατί δεν θέλουν να πονέσουν και να ταπεινωθούν, ώστε να νιώσουν κάτι παραπέρα από την καλοπέραση του κορμιού και από τα μάτια πάθη τους. Όλο ένα, χωρίς να το καταλάβω, ανεβαίνανε τα δάκρυα στα μάτια μου. Δάκρυα για τον κόσμο και δάκρυα για μένα. Δάκρυα για τον κόσμο γιατί γυρεύει να βρει τη χαρά εκεί που δεν βρίσκεται. Και δάκρυα για μένα γιατί πολλές φορές δίλιασα τη φτωχιά μου και τους άλλους πειρασμούς και δικαίωσα τους ανθρώπους, ενώ τώρα ένιωσα πως δεν παίρνει ο άνθρωπος μεγάλο χάρισμα χωρίς να περάσει μεγάλον πειρασμό. Και αντριεύτηκα κατά το πνεύμα και ένιωσα πως δεν φοβάμαι τη φτώχεια παρά πως την αγαπώ, και κατάλαβα καλά πως δεν πρέπει ο άνθρωπος να αγαπήσει άλλο τίποτα από τον πόνο του, γιατί από τον πόνο αναβρίζει αληθινή χαρά και παρηγοριά, και εκεί βρίσκονται οι πηγές της αληθινής ζωής. Αληθινά, η φτώχεια είναι φοβερό θηρίο. Όποιος τον νικήσει όμως και φτάξει να μην το φοβάται, θα βρει μεγάλα πλούτη μέσα του. Τούτη την αφοβιά τη δίνει ο Κύριος άμα ταπεινωθεί ο άνθρωπος. Σε αυτόν τον πόλεμο που η αντρία λέγεται ταπείνωση και τα βραβεία είναι καταφρόνεση και ξεφτελισμός, δεν βαστάνε οι ανδρείοι του κόσμου. Όποιος δεν περάσει από την φωτιά της δοκιμής, δεν ένιωσε αληθινά τι είναι η ζωή. Και γιατί ο Χριστός είπε «Εγώ είμαι η ζωή». Και γιατί είπε «Μακάρι οι πικραμένοι, γιατί αυτοί θα παρηγορηθούν». Όποιος δεν απελπίστηκε από όλα, δεν τρέχει κοντά στο Θεό, γιατί λογαριάζει πως υπάρχουν και άλλοι προστάτες γι' Αυτόν, παρεχτός του Θεού. Αληθινή χαρά υπονεμένη. Αυτό συνήθιζε να λέει και να γράφει ο Κυρφώτης Κόντογλου. Έλεγε και κάτι άλλο, το οποίο πολύ μας αρέσει. Να το λέμε, να το ακούμε και να προσπαθούμε να το βιώσουμε. Έλεγε ότι καλό είναι το να υπάρχεις, μα το να ζεις είναι άλλο πράγμα. Πάντα χαρούμενοι λοιπόν οι άνθρωποι που δεν θέλουν να ακούνε
Το μη στενοχωριέσαι, βρε αδερφέ. Δεν θέλουν ούτε να το ακούνε ούτε να το αισθάνονται. Δεν θέλουν να γνωρίζει στενοχώρια η καρδιά τους, μα μόνο να μεγαλώνει αυτή και όχι να περιορίζεται. Κλαίνε από χαρά, τα μάτια τους είναι πάντα δακρυσμένα. Μα τι είδους καρδιές είναι αυτές που δεν στενοχωρούνται? Είπαμε και σε προηγούμενη εκπομπή πως οι διαστάσεις αυτών των καρδιών για τους εξειδικευμένους ιατρούς μελετητές αποτελούσαν ένα σπάνιο θέμα έρευνας και αναζήτησης. Για τον Θεό όμως είναι αυτές που θα χωρέσουν τον ίδιο μέσα τους, οι ταπεινές, γνήσιες, συντετριμμένες καρδιές με την ανεκλάλητη χαρά, απαλλαγμένες από του κόσμου την λύπη, την φθοροποιώ, αυτήν που στάζει αίμα, που μόνο τον νυμφίο, τον γλυκό ποθούν. Μια σειρά εκπομπών λοιπόν κλείνει σήμερα αφιερωμένη σε αυτούς τους χαρούμενους ανθρώπους, τους γεμάτους από τη χαρά του Θεού, την γνήσια που ανυψώνει την ψυχή και την οδηγεί στα μέρη της υπέροχης άνω πατρίδας μας. Ας κατακτήσει λοιπόν τις καρδιές μας του Θεού η χαρά. Ευχόμαστε ο Κυριός μας και η Παναγία Μητέρα Του να φωτίζει πάντα τα βήματα όλων μας, ώστε αυτά να μας οδηγήσουν και πάλι στη φιλόξενη αγκαλιά του ραδιοφωνικού μας καταφυγίου. Ως την επόμενη εκπομπή να είστε όλοι καλά. Και τι άλλο. Χαίρετε εν Κυρίω πάντοτε. Εν το φωτί σου οψόμεθα φως, μια ραδιοφωνική προσπάθεια να γαληνέψει η ζωή μας με το γλυκύτερο φως του κόσμου, το αληθινό φως του Χριστού μας. Με τον Νόντα Σκοπετέα.